Ας κάνουμε μια άσκηση με την αξία θέσης ψηφίων. Στο ακέραιο μέρος, αφού έχει μόνο έναν αριθμό, είναι μονάδες. Στο δεκαδικό μέρος μετά το κόμμα, το πρώτο μετά το κόμμα, είναι πάντα δέκατα. Άρα αυτός ο αριθμός έχει 6 μονάδες και 5 δέκατα. Ο αριθμός αυτός. Ξεκινάμε από το ακέραιο μέρος. Το 7 είναι μονάδες, το 1 είναι δεκάδες. Και εδώ το πρώτο μετά το κόμμα λέγεται δέκατα και το δεύτερο εκατοστά. Άρα, μία δεκάδα. 7 μονάδες. 2 δέκατα. 3 εκατοστά. Πάμε σε αυτόν τον αριθμό. Στο ακέραιο μέρος. Το τελευταίο είναι μονάδες. Το 2 είναι δεκάδες. Το 1 είναι εκατοντάδες. Το πρώτο μετά το κόμμα λέγεται δέκατα. Άρα έχουμε μία εκατοντάδα. 2 δεκάδες. 3 μονάδες και 9 δέκατα. Και τέλος 6,843. Στο ακέραιο μέρος το 6 που είναι μόνο του έχει αξία μονάδων. Το πρώτο μετά το κόμμα έχει αξία δέκατα. Το 4 είναι εκατοστά και το τελευταίο, το τρίτο μετά το κόμμα είναι πάντα χιλιοστά. Άρα αυτός ο αριθμός έχει 6 μονάδες, 8 δέκατα, 4 εκατοστά, 3 χιλιοστά. Θυμόμαστε, το πρώτο μετά το κόμμα λέγεται δέκατα, εκατοστά, χιλιοστά.